Η κυρία Μίκα Παναγιωτοπούλου, η αρχισυντάκτρια μόδας στο site NetRow, έτσι δεν είναι, NetRow. Πείτε μας λίγο για το site, για το δικό σας site, για την προσπάθειά σας και γιατί κατεβήκατε στην Παγκόσμια Εβδομάδα Επιχειρηματικότητας και τι προσδοκάτε. Είμαστε 6 Έλληνες από διάφορους τομείς, με διαφορετικό background, από το development μέχρι τη μόδα. Από την αρχή ενστερνιστήκαμε το όραμα της Χριστίνας της Πλακόπητα, της founder και της CEO της εταιρείας, να δημιουργήσει μια εφαρμογή όπου μπορεί ο καθένας να φωτογραφίσει τα ρούχα του και να μπορεί να έχει μια πολύ ενδιαφέρουσα και ωραία εμπειρία σχετικά με αυτό που λέμε closet management στο εξωτερικό, όπου ουσιαστικά θα μπορεί να γλιτώνει χρόνο και χρήμα, να ψωνίζει πιο εύκολα και πιο ουσιαστικά πράγματα που του λείπουν και όχι να επαναλαμβάνει οι ίδιες αγορές, ώστε να έχει και ένα πιο ωραίο ντύσιμο και να μπορεί και να νιώθει και πιο όμορφος τελικά. Και τι προσδοκάτε από αυτή τη συμμετοχή σας στην Παγκόσμια Εβδομάδα Επιχειρηματικότητας? Πρώτα απ' όλα η εμπειρία είναι πάρα πολύ σημαντικό, το να βρίσκονται Έλληνες σε startup εταιρείες και ειδικότερα νέοι άνθρωποι. Προωθούμε πρώτα απ' όλα το μοντέλο της συνεργασίας, είναι πάρα πολύ σημαντικό και θεωρούμε ότι αξίζει κιόλας να ακούγονται και από όλα τα υπόλοιπα ελληνικά startups, να προωθούμε όλο αυτό τον καινούριο τρόπο που μπορούμε με πολύ λίγα χρήματα αλλά με μια φανταστική ιδέα και με τη βοήθεια της τεχνολογίας και άλλων φορέων και από την Ελλάδα και από το εξωτερικό να κάνουμε ένα όραμα πραγματικότητα και να χτίσουμε εταιρείες χωρίς να χρειαζόμαστε δισεκατομμύρια για να τις προωθήσουμε. Εσείς σαν startup αυτή την περίοδο στην Ελλάδα με όλα αυτά που συμβαίνουν, αισιοδοξείς, πώς βλέπεις την όλη κατάσταση? Εννοείται αισιοδοξούμε, γιατί όταν δεν αισιοδοξείς δεν μπορείς και να προχωρήσεις σαν επιχειρηματίας. Έχουμε μια στρατηγική που βασίζεται, αν θέλετε, λίγο πολύ σε ένα παγκόσμιο κοινό και αυτό μας δίνει, αν θέλετε, και ένα ακόμα πάτημα στο να αισιοδοξήσουμε. Έχουμε χρήστες από την Ιαπωνία και τη Βραζιλία μέχρι την Κίνα και την Ιταλία. Έχουμε βραβευτεί και σε άλλους διεθνείς διαγωνισμούς. Αλλά εννοείται πως αισιοδοξούμε και προσπαθούμε και γι' αυτό και στηρίζουμε και τον θεσμό αυτόν τον καινούριο. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ. Λοιπόν, μαζί μας είναι η κυρία Σιαΐνη Έφη από το Sharing My 3G, έτσι. Πείτε μας λίγα λόγια για την πλατφόρμα σας, παρακαλώ. Πρόκειται για μια πλατφόρμα κοινωνικής δικτύωσης η οποία συνδέει συνδρομητές mobile internet και ταξιδιώτες οι οποίοι χρησιμοποιούν υπηρεσίες περιαγωγής. Έτσι μειώνουμε πάρα πολύ το κόστος των υπηρεσιών περιαγωγής, το εκμηδενίζουμε και μπορεί να είναι πιο εύκολη χρήση ίντερνετ στους ταξιδιώτες που ταξιδεύουν στο εξωτερικό. Και εσείς τι προσδοκάτε με αυτή την παρουσία σας, τη συμμετοχή σας στην Παγκόσμια Εβδομάδα Επιχειρηματικότητας? Πρώτα απ' όλα προσδοκούμε στο να κάνουμε γνωστή την ιδέα και φυσικά μόλις η υλοποίηση έρθει να μπορέσουν όσο περισσότερος κόσμος να εγγραφεί στην πλατφόρμα και να κάνει χρήση των υπηρεσιών του Share My 3G. Share My 3G, λοιπόν. Ποιο είναι το μήνυμα που θα θέλατε να στείλετε στους υπόλοιπους διαγωνιζόμενους, στους νέους που θέλουν να κατέβουν στο στίβο της επιχειρηματικότητας αυτή την περίοδο που όλοι ξέρουμε είναι λίγο δύσκολη στην Ελλάδα? Αυτό που θέλω εγώ να πω και να προτρέψω νεαρούς επιχειρηματίες είναι να μην κοιτάνε μόνο στη δική τους γειτονιά, να κοιτάνε σε εθνικό ή ακόμα και σε διεθνές επίπεδο. Γιατί βλέπουμε πώς είναι τα πράγματα στην Ελλάδα, είναι πολύ δύσκολα θα έλεγα και η εξωστρέφεια είναι το παν. Οπότε ό,τι θέλει να κάνει κάποιος νέος να το κάνει με στόχο το εξωτερικό. Μπορεί να δημιουργεί από εδώ, αλλά ο στόχος του να είναι το εξωτερικό. Εξωστρέφεια λοιπόν και μήπως και λίγο αισιοδοξία? Σίγουρα αισιοδοξία, πολλή καινοτομία, επιχειρηματικά σχέδια στο χέρι και ακριβώς. Ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος Γιάννης Κατσιώτης με την πλατφόρμα Parking Defenders λαμβάνει μέρος στην Παγκόσμια Εβδομάδα Επιχειρηματικότητας. Κύριε Κατσιώτη, πείτε μας λίγα λόγια για το Parking Defenders. Το Parking Defenders είναι μια εφαρμογή για smartphones που στην πιο απλή του περιγραφή σε βοηθάει να βρεις parking για το αυτοκίνητό σου.
Κινούμαστε σε δύο χώρους. Το πρώτο χώρο είναι οι θέσεις στον δρόμο, όπου συντονίζουμε οδηγούς που ξεπαρκάρουν με οδηγούς που ψάχνουν στην περιοχή, ούτως ώστε όταν κάποιος φύγει από μια θέση να μπορεί κάποιος άλλος να έρθει να παρκάρει στη δική του. Και κινούμαστε και στον χώρο των ιδιωτικών πάρκινγκς, όπου προς το παρόν στην Αθήνα έχουμε μαζέψει όλα τα ιδιωτικά πάρκινγκ τα οποία υπάρχουν. Έχουμε μαζέψει τους τιμοκαταλόγους και μπορούμε να σου πούμε πάρα πολύ γρήγορα πού είναι το κοντινότερο και το φθηνότερο πάρκινγκ που μπορείς να αφήσεις το αυτοκίνητό σου. Ως λοιπόν Parking Defenders κατεβαίνετε στην Παγκόσμια Εβδομάδα Επιχειρηματικότητας που γίνεται εδώ στην Αθήνα. Θα θέλαμε να μας πείτε τι προσδοκάτε, τι είναι αυτό που θέλετε να βρείτε σε αυτή την εβδομάδα. Το πιο σημαντικό για μας είναι η δικτύωση. Να μπορέσουμε να έρθουμε σε επαφή με άτομα και ανθρώπους που μοιράζονται τις ίδιες ανησυχίες με εμάς και μπορούν να μας βοηθήσουν να πάμε την επιχείρησή μας ένα βήμα παραπέρα. Και σαν νέος επιχειρηματίας που κατεβαίνετε στο στίβο τώρα, στη δύσκολη περίοδο, τι θα θέλατε να πείτε στους υπόλοιπους νέους που κατεβαίνουν και αυτοί? Τα πράγματα δεν είναι ποτέ εύκολα. Είτε είσαι εντός Ελλάδος είτε είσαι εκτός Ελλάδος. Έχεις πάντα προκλήσεις τις οποίες πρέπει με κάποιο τρόπο να ξεπεράσεις. Αυτό το οποίο χρειάζεται είναι να έχεις απλά τη θέληση να το κάνεις. Και φυσικά μια σωστή ομάδα. Άρα λοιπόν να βρείτε άτομα με τα οποία μπορείτε να συνεργαστείτε και να κάνετε αυτό το οποίο έχετε στο μυαλό σας. Και πάλι είπαμε την πλατφόρμα σας. Λέγεται Parking Defenders και είναι διαθέσιμη για όλα τα smartphones. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ και εγώ. Ο Αλέξανδρος Παπάς με την πλατφόρμα του Gnostics λαμβάνει μέρος στην Παγκόσμια Εβδομάδα Επιχειρηματικότητας. Θα θέλαμε λίγο να μας πείτε για την πλατφόρμα σας Gnostics. Γεια σας, είμαι ο Αλέξανδρος Παπάς από την Gnostics. Η πλατφόρμα μας είναι μια εφαρμογή η οποία βοηθάει τις επιχειρήσεις να ακούσουν τους πελάτες τους μέσα από τα social media και όλους τους διαδικτυακούς τόπους με τρόπο που τους δίνει τη δυνατότητα να είναι πιο ανταγωνιστικοί και στην ελληνική αγορά αλλά και παγκοσμίως. Η πλατφόρμα από μόνη της έχει φτιαχτεί ώστε για ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν μεγάλη εμπειρία στο κομμάτι του social media marketing και με αυτόν τον τρόπο το εργαλείο τους παρουσιάζει όλα τα στοιχεία τα οποία είναι σημαντικά για να αναπτύξουν μια στρατηγική και να έχουν τους πελάτες τους περισσότερο χαρούμενους. Τι προσδοκάτε, τι ευελπιστείτε με την συμμετοχή σας στην Παγκόσμια Εβδομάδα Επιχειρηματικότητας? Είμαστε μια επιχείρηση που στοχεύει στο ευρωπαϊκό κοινό, όχι μόνο στην Ελλάδα. Τώρα ήδη δοκιμαζόμαστε στην Ελλάδα και έχουμε πελάτες οι οποίοι είναι χαρούμενοι. Οπότε στοχεύουμε σε αυτό το διαγωνισμό να έχουμε περισσότερη δημοσιότητα και ενδεχομένως να έχουμε κάποιον θεσμικό επενδυτή ο οποίος θα μας βοηθήσει να κάνουμε ένα γρήγορο roll-out στην υπόλοιπη Ευρώπη. Έχετε feedback τους από την Ελλάδα, φαντάζομαι, και από το εξωτερικό, έτσι? Ναι, έχουμε πελάτες αυτή τη στιγμή από Νορβηγία, Ιταλία, Γερμανία και Ελλάδα. Και έχουμε πραγματικά καλό feedback για την πλατφόρμα μας. Ένα τελευταίο, το μήνυμα που θα θέλατε να στείλετε σαν νέος επιχειρηματίας στους νέους που ξεκινάνε αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα που περνάει από χίλια μυριά. Το μήνυμα είναι απλό, όπως και εγώ επέλεξα να είμαι εδώ, είναι μένουμε Ελλάδα, παλεύουμε και φτιάχνουμε τα πράγματα για μας να είναι καλύτερα αύριο. Ευχαριστώ πολύ. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ. Γεια σας. Ο Γιώργος Καρκατσιώτης παίρνει μέρος στην Παγκόσμια Εβδομάδα Επιχειρηματικότητας, λαμβάνει μέρος με την πλατφόρμα Lightbuzz, έτσι? Η εταιρεία είναι Lightbuzz, η πλατφόρμα είναι Turing Machine. Ξανά από την αρχή. Lightbuzz είναι εταιρεία και Turing Machine. Ο Γιώργος Καρκατσιώτης λαμβάνει μέρος στην Παγκόσμια Εβδομάδα Επιχειρηματικότητας με η εταιρεία του Lightbuzz και Turing Machine η πλατφόρμα, έτσι? Ακριβώς έτσι. Το Turing Machine είναι μια πλατφόρμα ξενάγησης για αρχαιολογικούς χώρους αλλά και οποιοδήποτε άλλο εκθεσιακό χώρο. Το Turing Machine δημιουργεί προσωποποιημένες ξεναγήσεις, δηλαδή ξεναγήσεις οι οποίες είναι, θα λέγαμε, κομμένες και ραμμένες σε κάθε ιδιαίτερο επισκέπτη. Προσπαθούμε δηλαδή να ενισχύσουμε τη μοναδική σχέση που υπάρχει μεταξύ κάθε εκθέματος, είτε είναι ενός μουσείου είτε μιας πόλης, με κάθε έναν επισκέπτη. Τι θέλετε να αποκομίσετε, τι προσδοκάτε με την συμμετοχή σας στην Παγκόσμια Εβδομάδα Επιχειρηματικότητας? Θέλουμε να δείχνουμε τη δουλειά μας, να πάρουμε feedback, να δούμε τι είναι τα σωστά σημεία μας και κυρίως ποια είναι τα αδύναμα σημεία μας, ώστε να βελτιωθούμε, έτσι ώστε να γίνουμε ακόμα πιο ανταγωνιστικοί και να βγούμε με μεγαλύτερη δύναμη στο κοινό. Feedback έχετε από την Ελλάδα ή και από το εξωτερικό?
Μέχρι τώρα είχαμε πολύ θετικό feedback. Είχαμε κερδίσει τον πρώτο διαγωνισμό καινοτομίας της Microsoft στη Νέα Υόρκη το 2011. Πολλές φορές έχει αναδειχθεί η προσπάθειά μας κατά καιρούς, αλλά γενικά θέλουμε να γίνουμε ακόμα καλύτεροι και τι μπορούμε. Και το μήνυμα που θα ήθελες να στείλεις στους νέους επιχειρηματίες αυτή την εποχή εδώ στην Ελλάδα που περνάει από χιλιαμύρια? Ουσιαστικά είναι να μην το βάζεις κάτω. Μπορείς στο τέλος να νικήσεις. Όσο πιο δύσκολος ο αντίπαλος, όσο καλύτερη η νίκη. Οπότε πραγματικά πρέπει να προσπαθήσεις πάρα πολύ σε αυτό το δυστυχώς περιβάλλον, ίσως σε αυτή τη συγκυρία. Ωστόσο, πραγματικά όταν κάποιος μπορεί, όταν κάποιος αξίζει, τα καταφέρνει και στο τέλος. Ευχαριστώ πολύ, καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε πολύ.